Χωρίς ρεύμα έμεινε σήμερα το πρωί το εργατικό κέντρο Λάρισας. Οι οφειλές του εργατικού κέντρου προς τη ΔΕΗ φτάνουν τις 7 με 8.000 ευρώ και σήμερα έγινε διακοπή της ηλεκτροδότησης. Η αδυναμία αποπληρωμής των χρεών οφείλεται στο γεγονός ότι το εργατικό κέντρο δεν έχει εισπράξει την καθιερωμένη επιχορήγηση από την πολιτεία, γι' αυτό και η διοίκηση του εργατικού κέντρου σήμερα το πρωί επισκέφτηκε το υποκατάστημα της ΔΕΗ για να ζητήσει από τους αρμόδιους να δείξουν κατανόηση, αλλά και για να διαμαρτυρηθεί, καθώς με επιστολή που προημερών τους είχε αποστείλει, τους ενημέρωνε για την οικονομική αδυναμία στην οποία έχει περιέλθει. Είναι γνωστό ότι στο εργατικό κέντρο οφείλονται τα χρήματα για όλο το 2012 από την πρώην εργατική εστία, σήμερα από τον ΟΕΔ, και δεν έρχονται αδικαιολόγητα, καθυστερούν μέχρι τα τώρα, με αποτέλεσμα εκτός από τη διακοπή του ρεύματος, ήδη να έχουν διακοπεί και οι τρεις από τις τέσσερις τηλεφωνικές γραμμές, να έχει διακοπεί η θέρμανση και επίσης να έχουμε το προσωπικό απλήρωτο από τον περασμένο Μάιο. Τελικά, αντί για τον διευθυντή του εμπορικού τμήματος, κ. Ζιάκα, που έλειπε, συνάντησαν την υποτομεάρχη του καταστήματος, Ευαγγελία Τσιαβέ, η οποία έδειξε να κατανοεί ότι η καθυστέρηση στην αποπληρωμή δεν οφείλεται σε αδιαφορία της διοίκησης και διαβεβαίωσε την διοίκηση του εργατικού κέντρου ότι θα τακτοποιηθεί το ζήτημα. Μιλήσαμε και με τον Ζιάκα εδώ και μέρες. Μια δεκαετία μέρες. Παρ' όλα αυτά, σήμερα το πρωί που πήγαμε, ήταν κομμένο το ρεύμα. Νομίζω ότι αυτό είναι απαράδεκτο. Τώρα δεν μιλάμε για μια συνειδητή στάση ότι δεν πληρώνουμε το ρεύμα. Έχει να κάνει με την αδυναμία αυτή του δημόσιου μας που στα έχει. Και από αυτή την άποψη το ρεύμα πρέπει να αποκατασταθεί. Δεν θα το επιτρέψουμε αυτό έτσι. Να μιλήσω εγώ με τον τεχνικό τομέα, γιατί οι αποκοπές είναι... Εντάξει, τώρα αυτό είναι, είδαμε, είναι με την ασφάλεια. Το συνδέουμε. Δεν είναι βάλαμε την ασφάλεια εμείς. Η ασφάλεια είναι, αλλά δεν μπορεί. Αφού ήταν και σε γνώση της ασφάλειας ευρώ. Δώσαμε 3 ευρώ και πήραμε 5-4 ευρώ. Το σύστημα διακοπών είναι το εξής. Ό,τι οι λογαριασμοί είναι ανεξόφητοι, εκδίδονται από τη διεύθυνση πληροφορικής, ό,τι βλέπει ανεξόφητο και πάει στο τεχνικό τομέα και οι εντολές φεύγουν.